για τον πατέρα μου, τον φτωχό πατέρα μου. Ο πατέρας μου δεν ήταν στον δρόμο του Θεού, αλλά αυτή η μάνα, η Άγια Μάνα, τον έφερε. Τον έφερε και προσευχόταν και αυτός ο φτωχός με τον τρόπο του πρωί βράδυ. Αλλά ήξερα πως είναι αξιολόγητος. Φέτει η μητέρα μου κάτι του έλεγε, αλλά δεν έδινε σημασία. Κατά τα λεγόμενα της μητέρας μου και του αδελφού μου, που εγώ είχα φύγει για το Άγιον Όρος και κοιμήθηκε μετά από 3 μήνες. Μετά από 3 μήνες. Ήταν άρρωστος. Και ήταν άρρωστος από μια αρρώστια, η οποία το αίμα του γινόταν νερό. Και τον ίδιο ο γιατρός, από τους γιατρούς τους, εκείνους τους ευλογημένους, και το λέει, το λέγανε Δημήτρη, του λέει, Μίτσο, όπως πας, όπως βλέπω, το χειμώνα δεν τον βγάζεις. Λοιπόν, και έτσι έγινε. Εγώ έφυγα για το Άγιον Όρος, τώρα τα διηγείται η μητέρα μου και ο αδελφός μου. Έπεσε στο κρεβάτι, ο πατέρας μου έτσι παριά, και φωνάξαν τον πνευματικό που είχαμε, και ήταν ιερομόναχος. Και γι' αυτό πρέπει εμείς οι πνευματικοί να προσέξουμε το τι κάνουμε, γιατί θα κολλαστούμε και μόνο από αυτό. Και πάει ο πνευματικός και του λέει, Μίτσο, έχεις κάτι να μου πεις? Όχι, πάτερ. Όχι, πάτερ, λέει, δεν έχω. Και λέω εγώ, τέλος πάντων, να αγιάσει η ψυχή του πνευματικού εκεί που είναι. Σαν να ήθελα να του πω, κάνε του μια ερώτηση. Μήπως αυτό, Μίτσο μου, χάιδεψε τον λίγο. Μήπως αυτό. Πάρ' το με το καλό, βγάλω από το πρόβλημα της δυσκολίας, να σου φανερώσει τα σφάλματά του. Φεύγει ο άνθρωπος. Λοιπόν, αυτά τα είδα εγώ στην πράξη, στη ζωή μου, στην καριέρα του πνευματικού. Αυτά τα πράγματα. Ο αδελφός μου λέει, ο ίδιος που είναι τώρα εδώ, μου λέει γέροντα, μου λέει η μητέρα μου στα τελευταία του πατέρα μου, πήγαινε να πάρει την ευχή του πατέρα σου, ο πατέρας σου θα πεθάνει. Μητέρα μου με το κουμποσχοινάκι της Αγίας Μέη. Πώς θα πάω, μάνα, λέει, να του πω, πατέρα πεθαίνεις, δώσ' μου την ευχή σου. Δεν θα του πεις έτσι. Θα του πεις, πατέρα, θα πάω να κοινωνήσω, και όπως είχαμε Αγία Συνήθεια, να παίρνουμε τον γονιό μας την ευχή που θα κοινωνήσω. Πατέρα, πήγα και του είπα, θα κοινωνήσω και δώσ' μου την ευχή σου. Θα την έχεις, Νίκο, την ευχή μου? Και μου λέει τώρα αδελφός μου, εκεί που καθόμουν, βλέπω για μια στιγμή τον πατέρα μου να αγριεύει και να κοιτάει προς την πόρτα που έμπαινε μέσα στο δωμάτιο, και τόσο τρόμαξε, τόσο άλλαξε, νομίζω ότι έμπαινε ο χάρος μέσα, και μόλις βλέπω αυτό το πράγμα, ρίχνει την κουβέρτα πάνω του, θα σκεπαστεί να μην δει, γιατί ήρθαν τα δαιμόνια μέσα. Και με λέει, με έπιασε τέτοιος φόβος, γέροντα, εμένα, που μπήθηξα και έφεγα από το παράθυρο έξω. Μου το είπε αυτό. Λοιπόν, και στη συνέχεια, τώρα ήμουνα διάκος, δεν ήμουν, παπάς δεν ήμουν, ούτε διάκος δεν ήμουν, γιατί τα θέσει 3 μήνες. Ήμουν δόκιμος. Και μετά ύστερα, βέβαια, τον μνημόνευα τον πατέρα μου, και σαν διάκον και σαν παπάς, και τον βλέπω. Και κάτω στον Βόλο, λόγω του πολέμου και διαταραχών κλπ. Εγώ είχα ένα μικρό τραπεζάκι και πουλούσα ψηλικά, γιατί έβγαζα 5 δραχμές να ζήσει η οικογένεια. Λοιπόν, και ήμουν 14 χρόνια, παιδάκι 15. Και περνούσα από τις φυλακές που ήταν στον δρόμο μου, από τη μια συνοικία στην άλλη, και κοιτούσα τους φυλακισμένους μέσα σαν παιδάκι, τους λυπόμουνα, και ήταν ένα προσευχετεράκι εκεί, ο Άγιος Ελευθέρος, που ρίχνανε μέσα οι άνθρωποι
για τους φυλακισμένους. Εγώ έριχνα μέσα για τους φυλακισμένους και έλεγα Άγιε Λευτέρη, ελευθέρωσέ με να φύγω από τον κόσμο να πάω στο Άγιον Όρος. Πήγαινα, ερχόμουν, έριχνα και κοιτούσα τους φυλακισμένους και ήταν κάτι γνωστό μου κάθε μέρα το μέρος αυτό. Και βλέπω τώρα καθ' ύπνο, δεν ήταν ύπνος αυτό, βλέπω ότι είμαι πάει σε ένα λεωφορείο και ήταν κι άλλοι, ήταν και τα δυο αδέρφια μου. Και εγώ μόλις έφτασα στην περιοχή αυτή αμέσως τρέφω αριστερά και κοιτάζω τις φυλακές. Και μέσα στις φυλακές βλέπω τον πατέρα μου μέσα να είναι με αλυσίδες και τα πόδια του με αλυσίδες περασμένες από το πάτωμα από κάτω να μην μπορεί να κουνηθεί. Το πόλο ο πατέρας μου μέσα στη φυλακή. Και τι έκανε? Κατεβαίνω κάτω, σταματάω το αυτοκίνητο, κατεβαίνω τον αδέρφο μου, πήρα χαμπάρ καθόλου, φύγαν αυτοί. Κατευθείαν στη φυλακή μπαίνω μέσα. Μόλις πήγα εκεί, είχαν ανοίξει τις πόρτες. Αυτό τον λύσταν από τις αλυσίδες, τον φέραν στην αυλή. Πηγαίνω, του βάζω μετάνοια, πατέρα την ευχή σου. Να την έξυλε, παιδί μου, το κεφάλι κάτω. Γιατί είσαι στη φυλακή μέσα. Εδώ είχε μαυρίλες, εδώ είχε πράγματα, ήταν τα χέρια του στις αλυσίδες. Πατέρα, γιατί είσαι μέσα στη φυλακή? Ούτε η μητέρα ξέρει, ούτε εμείς ξέρουμε τι έκανες. Το κεφάλι κάτω. Δεν μπορούσε να μιλήσει το τι έκανε. Επομένως, να σε δείξω. Και με πήγε σε εκείνο το δωμάτιο που έβλεπα από το λεωφορείο. Είδα τις τρύπες που είχαν από κάτω. Εδώ είναι το κελί μου. Και τώρα δεν θα μου πεις γιατί είσαι στη φυλακή και τι έκανε? Κουνάει το κεφάλι του. Βλαστήμισα το Θεό και δεν με συγχωράει. Και έτσι πως έγινε, τον έχασα. Εγώ στις παύσεις του σχολείου δούλευα σε δικηγορικό γραφείο και από το γραφείο στα δικαστήρια ήταν η δουλειά μου να πηγαίνω. Λοιπόν, βλέπω τώρα πάλι είμαι στο Βόλο και περνάω μπροστά από τα δικαστήρια. Λοιπόν, που είχε εκεί ιστορικό. Και βλέπω και ερχόταν μία ομάδα καταδίκων με αστυνομικούς αυστηρούς και ήταν δεμένοι όλοι τους με αλυσίδες και τα χέρια κομμένα. Λέω θα δω, κάτσε πιο μπροστά από την είσοδο στο δικαστήριο να δω ποιοι είναι αυτοί. Και βλέπω πρώτα τον πατέρα μου. Λοιπόν, σε αθλία κατάσταση. Δεν ξέρουμε ότι θα περάσω από δικαστήριο. Μπαίνω μέσα στα δικαστήρια κι εγώ, πιάνω θέση. Στα δικαστήρια. Και πως ήμουν παιδί και λοιπόν με τραβήκαν στο πίσω θρανία και κάθισα και παρακολουθούσα. Και φώναζε το μεγάφωνο. Προσεφέρθησαν δώρα υπέρ των καταδίκων, αλλά απελήφθησαν και καταδικάζονται στη σχοβηρική. Να μην βγουν ποτέ από τη φυλακή. Πατέρα μου δεν θα βγει από τη φυλακή, θα πάω να πέσω στα πόδια του κριτού, θα τον παρακαλέσω με τα δακρύα, θα τον αφήσει. Οι αστυνομικοί αμέσως πήραν θέση, τελείωσε το δικαστήριο, όλοι έξω. Και βγήκαμε έξω. Μετά προχώρησε. Λοιπόν, ήρθαμε στη Νέα Σκήτη, από την έρημο φτάσαμε στη Νέα Σκήτη, πιάσαμε το ειδημικό μέρος της Νέας Σκήτης και εκεί ήταν ο γέροντας και εγώ και τα καλογέρια όλα και ο γέροντας Ιωσήφ, όλα αυτά. Και μια μέρα, όπως ήμουν ενωμένος και το μνημόνιο από τον πατέρα μου κάθε μέρα και μνημόσυνα και αυτά όλα, και έλεγα τη μητέρα κάνε το κουμποσκίνη να βγει ο πατέρας. Λοιπόν, και βλέπω ότι έφυγα από τους Αγίους Αναργύρους και πήγα στο γέροντα την Καλύβα για να εξομολογηθώ τους λογισμούς μου, να πω πως έκανα την αδριπτία, πως είχαμε συνήθεια κάθε μέρα να κάνουμε εξομολόγηση στο γέροντα, και επέστρεφα πάλι στους Αγίους Αναργύρους που ήταν το σπίτι με το εκκλησάκι που έμενα εγώ με έναν-δυο αδελφούς. Και εκεί βλέπω τον πατέρα μου ελεύθερο
στα καλά του και είχε βγει από την εκκλησία των Αγίων Αναργύρων και έβγαινε προς την αυλή και τον τρακέρνω εγώ. Τον βλέπω μπροστά μου, τον αγκαλιάζω, πατέρα, πώς είσαι πατέρα? Είμαι καλά, είμαι καλά. Είσαι καλά, τον κουνάω. Να ξέρω, είμαι καλά, ευχαριστώ, είμαι καλά, χαίρετε και ανέβαινε τον ανήφορο κλπ. Και θέλω να πω ότι πως οι ψυχούλες βοηθούνται και από το μνημόνευμα και από τις προσευχές κλπ. Που πρέπει να κάνουμε όχι μόνο για τους δικούς μας